Γίνε και εσύ βασιλιάς. Μπορείς. Γιατί η βασιλεία δεν έχει γίνει μόνο για πρίγκιπες, έχει γίνει να ούμε και για λινάτσες. Γεια σας μικρά μου ιστοριόπουλα. Είμαι η σχεδόν μεγάλη Κατερίνη και αυτό είναι το Γίνε και εσύ βασιλιάς. Μπορείς. Ένα podcast για ανθρώπους που ξεκίνησαν από τα αλόνια και έφτασαν στα σαλόνια της εξουσίας, όπου η ιστορία συναντά την εσπρέσο. 22ο επεισόδιο της εκπομπής μικρά μου τσουτσουλιάρικα ιστοριόπουλα. Τι μου κάνετε, πώς μου είστε, καλό από καλό καιρό σας εύχομαι. Ελπίζω να σας βρίσκω ακόμη σε παραλίες ξαπλωμένους, να κάνετε τα μπάνια σας, να κάνετε τις ηλιοθεραπείες σας, να χαλαρώνετε, να περνάτε ωραία, να κάνετε τις διακοπάρες σας. Εγώ προφανώς όχι, είμαι εδώ, είμαι πίσω και ηχογραφώ γιατί είμαι μαζόχα, γιατί δεν σταματάει η φάμπρικα, δουλεύει νύχτα μέρα, γιατί είναι βαρύ το φορτίο του να έχει στο ψώνιο του μικροφόνου σε αυτή τη ζωή. Πάμε λοιπόν να κάνουμε το τελευταίο επεισόδιο της Τζούρτζουλης Μακεδονικής Τετραλογίας και το τελευταίο επεισόδιο της πρώτης σεζόν του Γίνε και εσύ βασιλιάς μπορείς, με τίτλο «Οι 50 ίσον με 2 25». Το επεισόδιό μας σήμερα δεν θα πραγματευτεί ακριβώς τη ζωή ενός ανθρώπου που ξεκίνησε από τα αλόνια και πήγε στα σαλόνια. Θα έχουμε πολλούς παραπάνω, γιατί σήμερα το επεισόδιό μας πραγματεύεται το βίο και την πολιτεία της ζωής της Πορφυρογέννητης, του μεγαλύτερου γκίλφ της Ορθοδοξίας και του Ελληνισμού, που το σύμπαν της έλεγε κάθε φορά «Ζωήτσα μου, ίσως ο γάμος να μην είναι καλή ιδέα» και η ζωή το έγραφε πάντα. Σήμερα δεν θα έχουμε τεράστια εισαγωγή στην αρχή, πιστεύω, δεν σας το εγγυώμαι κιόλας, αλλά πιστεύω, γιατί λίγος πολύ τα είχαμε αφήσει την προηγούμενη φορά στον Βασίλειο το Βουλγαροκτόνο και εντάξει, τουλάχιστον το Βουλγαροκτόνο, όσο άσχετος και να είσαι από ιστορία, όσο και να μην παρακολουθούσε το μάθημα, το Βουλγαροκτόνο παίζει και να το ξέρει και η Κουτσή Μαρία. Τα έχουμε πει, εκεί έτσι σκληρός Καριόλης, από τους πολύ σκληρούς Καριόλιδες, πολεμιστής αυτοκράτορας, αν υπήρξε ποτέ κάποιος αυτός ήταν ο Βουλγαροκτόνος, κέρδιζε τους Βουλγάρους, εκείνα τα ωραία τα σπλάτερ που έβγαζε τα μάτια ανά 10 εχμαλώτους πολέμου, αλλά άφηνε και ένα για να μπορέσουν να γυρίσουν στη Βουλγαρία, που τάδα αυτά ο Σαμουήλ και έπαθε εγκεφαλικό από το θυμό του, τα ξέρουμε, αυτά είναι γνωστά. Θέλω να μιλήσουμε για κάτι άλλο σχετικά με το Βασίλειο το Βουλγαροκτόνο, που δεν το συζητάμε πολύ στην ιστορία, το πόσο περίεργος τύπος ήτανε. Ο Βουλγαροκτόνος που λέτε ήταν αυτό που λέμε ένας στρατηγός αυτοκράτορας, στρατιώτης αυτοκράτορας μάλλον. Πόσο βασίλεψε? 49 χρόνια. Αυτά τα 49 χρόνια ήταν μονίμως σε εκστρατεία. Πέραν από τους Βουλγάρους, τα είχε βάλει και με άλλο κόσμο όταν ξέμενε από Βούλγαρους. Είχε κάνει εκστρατείες εναντίον των Αράβων, είχε κάνει εκστρατείες εναντίον των Ρώσων, είχε εκστρατεύσει εναντίον των Σέρβων, εναντίον των Χαζάρων, είχε προσαρτήσει κομμάτια από την Αρμενία και τη Γεωργία. Γενικά αυτός ο άνθρωπος δεν παίζει να έμενε και Κωνσταντινούπολη καθόλου. Ήταν συνέχεια μέσα σε μια εκστρατευτική σκηνή, κοιμόταν κάτω στο χώμα, ήταν ένας σκληρός Καριόλης. Το περίεργο λοιπόν με το σκληρό αυτό Καριόλη είναι ότι σε αυτά τα 49 χρόνια βασιλείας, ενώ έκανε πολλά για το κράτος και μπορούμε να πούμε ότι είναι το υψηλότερο σημείο της ακμής, ο κολοφόνας της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας σαν δύναμη στην περιοχή, δεν έκανε το βασικότερο πράγμα που πρέπει να κάνει κάθε αυτοκράτορας και τελικά αυτό τον κρίνει να εξασφαλίσει τη συνέχεια του. Δεν παντρεύτηκε ποτέ, δεν απέκτησε ποτέ παιδιά και δεν είναι να πεις ότι ξέρεις εντάξει δεν έτυχε να γνωρίσει την κατάλληλη, δεν ήθελε να παντρευτεί με τίποτα πεισματικά. Κάθε που τολμούσε κάποιος να του πει για γάμο, γιατί δεν ήταν και ο άνθρωπος που μπορούσες εύκολα να του κάνεις κουβέντα από ό,τι λένε, ήταν λίγο τρομακτικός σαν χαρακτήρας και σαν μορφή. Στην καλύτερη περίπτωση σε έστελνε στο γεροδιάολο και μετά έκανε για το σταυρό του γιατί ήταν πολύ θρησκευόμενος, στη χειρότερη σε έστελνε στο κάτεργο. Και θα μου πείτε, μωρή βλαχάρα σχεδόν μεγάλη Κατερίνη, που μας το παίζεις και προοδευτικιά να πούμε, δεν ξέρεις ότι υπάρχουν οι ασέξουαλ άνθρωποι και οι γκέι, ότι ο άνθρωπος μπορεί να κανέλωνε το ριζόγαλο και να μην ήθελε να παντρευτεί, να μην ήθελε μουτζά δίπλα του. Κατά πρώτον να πάτε να πνιγείτε, φυσικά και το ξέρω, φυσικά και το έχω σκεφτεί. Κατά δεύτερον θα έπρεπε να ξέρετε ότι αυτό δεν ήταν ποτέ στο παρελθόν ιστορικά λόγος ένας βασιλιάς ή και μια βασίλισσα να μην αποκτήσει παιδιά.
Ήταν τόσο ισχυρό το καθήκον του να αφήσεις απογόνους. Και κατά τρίτον, θα το δεχόμουν σαν ενδεχόμενο εάν δεν ξέραμε από τις ιστορίες και τα χρονικά της βασιλείας του, ότι στην αρχή της βασιλείας του, όταν ήταν νέος, και οι γυναίκες είχε και οι διασκεδάσεις του άρεσαν και οι πολυτέλειες του άρεσαν και μια χαρά φυσιολογικό παιδί ήτανε. Μέχρι που κάποια στιγμή εκεί στα 28 του περίπου ήτανε σαν να κατέβασες διακόπτη και ξαφνικά του βγήκε από μέσα του, τι να σου πω, ο πατριός τον Νικηφόρος Φωκάς. Τι συνέβη λοιπόν σε αυτόν τον άνθρωπο, γιατί αποφάσισε από εκεί που ήταν ενταχτηρντή και οπαλά να γίνει και αυτός κοσμοκαλόγερος? Υπάρχουν τρία τεινά που ίσως να ισχύουν και τα τρία μαζί σε ένα βαθμό. Το πρώτο τεινό είναι ακριβώς αυτό, μια και είπα Νικηφόρος Φωκάς, ότι ο μικρός Βασίλειος, ο οποίος όπως είπαμε στο προηγούμενο επεισόδιο είχε πολύ τραυματικά παιδικά χρόνια και είχε παρακολουθήσει σε όλα αυτά τα χρόνια τι κάνει ο γάμος και τι κάνουν οι έρωτες στις βασιλείες και στις δυναστείες, από αυτό το τραύμα αποφάσισε ότι δεν θέλει να μπλέξει ποτέ με γάμους και με τέτοια και ότι δεν θέλει να μπει άλλο σόι στο παλάτι. Αυτή τη θεωρία την ενισχύει και ένα ακόμη γεγονός, ότι όταν κατάφερε τελικά να καταπνίξει σε νεαρή ηλικία, σχετικά εκεί στα 28 περίπου, την μεγάλη επανάσταση του στρατηγού Βάρδα Σκληρού, που ήταν ένας πολύ σπουδαίος άνθρωπος και στρατηγός και σαν μυαλό και σαν πολιτικός, όταν εν τέλει συνθηκολόγησε με τον πια πολύ εξασθενημένο και γέροντα Βάρδα και τον έκανε και κουροπαλάτη του μάλιστα, τον τιμούσε παρόλα αυτά, αναγνώριζε τις ικανότητές του, καλά για πολύ λίγο γιατί πέθανε σύντομα, αλλά ας πούμε ότι τίμησε έναν άξιο αντίπαλο εν τέλει. Λένε ότι ο γέρον Βάρδας του έδωσε μία συμβουλή πριν πεθάνει, ακριβώς αυτό. Του είπε ότι αν θέλεις να διατηρήσεις την εξουσία σου και να παραμείνεις για πάντα και να μην φοβάσαι ότι κάποιος θα σε ρίξει, μη βάλεις γυναίκα στο παλάτι. Μοναχό σου χόρευε και όσο θέλεις πήδα. Εντάξει, στην προκειμένη δεν πήδαγε, αλλά καταλαβαίνετε τι θέλει να πει το γνωμικό. Η τρίτη εκδοχή που ίσως να ισχύει και αυτή σε ένα βαθμό και είναι από τις σπάνιες φορές που μπορώ να δεχτώ ότι μια τέτοια εκδοχή ισχύει, είναι ότι ο Βασίλειος, λίγο εκείνη την εποχή περίπου, υπέστη μία τεράστια ήττα από τους Βουλγάρους στη μάχη των πυλών του Τραϊανού. Τύπου όταν λέμε τεράστια ήττα κινδύνεψε να πεθάνει και ο ίδιος στη μάχη και τον έσυρσε η φρουρά των Βαραγκών, οι Vikings που είχαν αρχίσει να υπηρετούν στην Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, την Ανατολική. Λένε λοιπόν κάποιοι ότι μετά την ήττα αυτή που υπέστη ήταν τέτοιο το σοκ και τέτοιο το τραύμα που μιμούμενος τον πατριώτου, τον Νικηφόρο Φωκά, τον οποίον για να είμαι ειλικρινής δεν πρέπει να τον θυμόταν και πάρα πολύ γιατί ήταν μικρός όταν πέθανε, αλλά όσο να πεις κάτι θα ξέρε, υπήρχαν και ιστορίες για τον Φωκά, παρέμενε ένας πολύ δημοφιλής τουλάχιστον ως προς τα στρατιωτικά αυτοκράτορας στις ιστορίες, αποφάσισε και αυτός από τη λύσα που είχε να κερδίσει τους Βουλγάρους να το τάξει προκειμένου να κερδίσει και ότι αποφάσισε να γίνει ο ίδιος το τάμα και να ζήσει και αυτός ως κοσμοκαλόγερος, φτάνει να κερδίσει το Σαμουήλ. Παίζουν και τα τρία. Ίσως να παίζει και ένας συνδυασμός και των τριών. Στο κάτω-κάτω αν θέλετε, και ίσως έτσι το σκεφτόταν και ο Βασίλειος, εντάξει, ο ίδιος δεν θα αποκτούσε ποτέ γυναίκα και παιδιά, αλλά είχε και τον αδερφό του τον Κωνσταντίνο από δίπλα, ο οποίος θα μπορούσε να κάνει αυτός. Είπε, εγώ δεν κάνω, αλλά θα έχω τον αδερφό μου, θα μας κάνει αυτός διαδόχους. Τον Κωνσταντίνο τώρα, ο πιο εύκολος τρόπος να τον περιγράψεις είναι να πεις πώς ήταν ο Βασίλειος, καμία σχέση. Δεν μοιάζανε ιδιαίτερα ούτε καν φατσικά παρότι αδέρφια. Για το Βασίλειο λένε ότι ήταν έτσι ξανθός, λίγο προς το κοντόχοντρος, ήταν compact, λίγο σαν bulldog με γαλάζια μάτια. Ο Κωνσταντίνος πάλι ήταν ψηλός, αρχοντικός, όμορφος και εντελώς άχρηστος. Ενώ ο Βασίλειος από τα 18 του χρόνια καταπνίγει επαναστάσεις, στέλνει όλους τους συγγενείς που θέλουν να τους φάνε το θρόνο για βρούβες, προσαρτεί περιοχές δεξιά και αριστερά λες και παίζει ρίσκ, ο Κωνσταντίνος είναι σε ένα διαρκές και μόνιμο Μύκονος. Party all around. Του άρεσαν η αυλική μεγαλοπρέπεια, τα πάρτι, τα κυνήγια, οι γυναίκες, οι τελετουργίες, ήτανε μια ζωή, είχε βρει το μήνα που θρέφει τους 12.
Κύριος άρχοντας καθόταν αραλίκι μια ζωή, ένσημα 0, 50 χρόνια. Τι να πεις, αλλά είπαμε, η δουλειά του ήταν βασικά να αποκτήσει παιδιά να διαδεχτούν τη δυναστεία. Ούτε αυτό δεν το κατάφερε. Δεν έκανε ποτέ παιδιά, έκανε μόνο κορίτσα. Όχι, λοιπόν. Αυτό έγινε όντως, τουλάχιστον από τα χρονικά, με τη σύζυγό του την Ελένη του Αλιπίου, ξέρουμε ότι απέκτησαν μόνο 3 κόρες. Τώρα δεν έχω καταφέρει να βρω αν έχασαν κάποια άλλα μωρά, αν είχαν αποβολές και τέτοια. Πάντως 3 κόρες ξέρουμε ότι απέκτησαν με σιγουριά και μάλιστα πρέπει η Ελένη μετά το θάνατο της τρίτης να πέθανε ή να πέθανε πολύ κοντά στο θάνατό της, γι' αυτό και δεν προέκυψαν άλλα παιδιά. Τα 3 κορίτσια ήταν η Ευδοκία, η Ζωή, για την οποία θα μιλήσουμε σήμερα, και η Θεοδόρα, η οποία επίσης θα παίξει ρόλο στην ιστορία. Η Ευδοκία δυστυχώς, το μεγάλο το κορίτσι, σε πολύ μικρή ηλικία κόλλησε κάποια μεταδοτική ασθένεια η οποία την παραμόρφωσε φρικτά, λένε οι ιστορικοί. Και την παραμόρφωσε σε τέτοιο βαθμό που όλοι είπαν ότι δεν έχει σημασία που είναι πριγκίπισσα πορφυρογέννητη, δεν μπορούμε να την παντρέψουμε με τίποτα, οπότε στάλθηκε από μικρή ηλικία σε μοναστήρι και εκάρη μοναχή. Σε αντίθεση τώρα με την καημένη την Ευδοκία, η δεύτερη αδερφή της, η Ζωή, για την οποία και θα μιλήσουμε σήμερα, γεννηθήσα το 978, ήταν ίσως η ωραιότερη γυναίκα που έβγαλε ποτέ δυναστεία της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Μιλάνε όλοι, και μάλιστα ο Μιχαήλ Ψελός, στο οποίο τα χρονικά βασιζόμαστε σήμερα, που την είχε γνωρίσει και προσωπικά, για μια εκθαμβωτικά όμορφη γυναίκα, για μια καλονή, για μια δεύτερη ωραία Ελένη, την original, όχι την άλλη. Δεν θα φύγει ποτέ το PTSD. Ήταν μια μάλλον λεπτοκαμωμένη γυναίκα, όχι ιδιαίτερα ψηλή, είχε πάρει από το σόι το πιο κοντό, σαν το Θείο Βασίλειο για παράδειγμα, ξανθιά κι αυτή, πολύ ανοιχτόχρωμη από ό,τι λένε, πολύ ροδαλή στο δέρμα, γαλανομάτα, λίγο πιο γεμάτη σαν σωματοδομή, αλλά παρόλα αυτά θεωρούσαν ότι ήταν ιδανικές οι αναλογίες της και ότι όπου είχε παραπάνω κρέας έπρεπε να υπάρχει. Ήταν έτσι καμπυλά την μπαμπάτσα. Για να σας δώσω μάλλον την ακριβή περιγραφή του Ψελού, λέει ότι όλα της τα μέλη ήταν τροφαντά, ροδαλά και καλοσχηματισμένα σαν ένα καλοψημένο κοτόπουλο, το οποίο δεν ξέρω για σας, αλλά εγώ φτιάχτηκα, θα ήταν τιμή μου να με περιγράψουν έτσι ποτέ, ότι ήσουν σφιχτούλα και ροδαλή σαν καλοψημένη κοτούλα. Γούστα είναι αυτά. Ενώ και σαν προσωπικότητα ήταν, λένε, πάρα πολύ γοητευτική, πολύ γενναιόδορη, πολύ ζωντανή, έτσι δεν ήταν μόνο όταν όμορφη, είχε και πολύ ζωντανό και εκφραστικό πρόσωπο και μια βαθιά ρομαντική ψυχή. Εντάξει, μας τύχησε αυτό το βαθιά ρομαντική ψυχή, αλλά θα τα δούμε και μετά. Η αδερφή της, πάλι μικρότερη κατά 2 χρόνια, η Θεοδόρα, ήταν το ακριβώς αντίθετο. Δεν είναι ότι υπήρξε ποτέ της άσχημη γυναίκα, από ό,τι λένε τουλάχιστον οι περισσότεροι χρονικογράφοι. Εντάξει, ήταν πιο ψηλόλιγνη σε σχέση με τη Ζωή, αλλά δεν την έλεγες άσχημη. Είχε όμως τη διαρκή ατυχία να λένε όλοι πάντα μια Ζωή, ότι ναι, εντάξει, καλή και η Θεοδόρα, αλλά σαν τη Ζωή δεν είναι. Δεν ήταν, και δεν ήταν και σαν χαρακτήρας. Η Θεοδόρα, σε αντίθεση με τη Ζωή που ήταν πάντα λίγο πιο τρισλαλούν και διοχορεύουν, ήταν πολύ πιο πρακτικό και έξυπνο μυαλό, αρκετά πιο αυστηρή σαν άνθρωπος και θρήσκα, αλλά παράλληλα ήταν πολύ πιο μορφωμένη και το πραγματικό πολιτικό μυαλό της οικογένειας. Η Ζωή δεν υπήρξε ποτέ στη ζωή της. Είχε και αυτή, μάλλον, για να είμαι λίγο πιο σωστή, θα τα δούμε και στη συνέχεια, είχε και αυτή το πολιτικό ένστικτο της αυτοσυντήρησης, αν θέλετε, αλλά πολιτικό μυαλό δεν υπήρξε ποτέ. Το εγκέφαλος ήταν πάντα η Θεοδόρα. Τι να το κάνεις όμως, όποια κάλλη και να είχαν εκεί 2 γυναίκες, δεν τα χαιρότανε κανείς. Αυτό γιατί ο θείος Βασίλειος, όταν κατάλαβε πια ότι δεν θα υπήρξε άρενας κληρονόμος για το βασίλειό του, πανικοβλήθηκε ακόμη περισσότερο και είπε: αν εγώ μία φορά φοβόμουν ότι τα πεθερικά θα με παραγωνίσουν, σκέψου τώρα να βάλω γαμπρό για τις ανιψιές μου μέσα, και απαγόρευσε διαρροπάλου να παντρευτεί οποιαδήποτε από τις 2. Δεν μιλάμε για την Ευδοκία, γιατί είπαμε είχε γίνει ήδη καλόγρια. Σαφώς και υπήρχαν προξενιά και για τις 2 κοπέλες, άλλωστε
το να είσαι πορφυρογέννητη πριγκίπισσα από μόνο του είναι πολύ ικανός λόγος για να σε ζητήσουν σε γάμο, αλλά ο Βασίλης σε όλους τους ευγενείς και τους ευλικούς έλεγε όχι. Μέχρι που το 1002 ήρθε ένα προξενιός το οποίο ακόμα και ο Βουλγαροκτόνος δεν μπορούσε να το αρνηθεί εύκολα. Που λέτε μικρά μου Τζούρτζουλα Ιστοριόπουλα, εκείνη την εποχή η Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία με την Αγία Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, τους Γερμανούς στην ουσία, προσπαθούσαν να ξανααποκτήσουν σχέσεις διπλωματικές. Είχε προηγηθεί αρκετά νωρίτερα ο γάμος του αυτοκράτορα Όθωνα του Δευτέρου με μία ανιψιά του Τζιμισκή, τη Θεοφανό, αυτοκράτηρα Θεοφάνου όπως τη λένε οι Γερμανοί. Υπήρξε μια πολύ επιδραστική αυτοκράτηρα και είναι αυτή που διέδωσε αρκετά στοιχεία βυζαντινής μεγαλοπρέπειας στη Δυτική Ευρώπη, συμπεριλαμβανομένου και του Πυρουνιού, που λέτε λοιπόν, έτσι μικρό ιστορικό fact, που λέτε λοιπόν ο Όθων ο Τρίτος, γιατί δεν είχαν και αυτή μεγάλη φαντασία στα ονόματα, ο γιος του Όθωνα του Δεύτερου με τη Θεοφανό, τον οποίο τον είχε μεγαλώσει κυρίως η μητέρα του, ήταν πολύ ρωμαιόφιλος, να το πούμε έτσι, ήθελε να συσφίξει κι άλλο τις σχέσεις του με το κράτος από το οποίο καταγόταν και η μάνα του σε τελική ανάλυση, και είπε θέλω κι εγώ παπούτσι από τον τόπο μου, της μανούλας μου στην προκειμένη περίπτωση. Στέλνει λοιπόν απεσταλμένους στην Κωνσταντινούπολη, κάνουν την πρόταση στο Βασίλειο, ήταν υπερβολικά καλή η συμμαχία για να πει όχι και λέει παιδιά έχω εδώ 2 ανιψιές, πορφυρογέννητες και 2, ελάτε διαλέχτε. Βλέπουνε τις 2. Εντάξει, είπαμε, η Θεοδόρα δεν ήταν τόσο όμορφη όσο η ζωή ήταν καρακαλώνα, νεότατη κιόλας τότε, ήταν ξέρω εγώ 22-23 χρονών, στα ντουζένια της. Στέλνουν πίσω μήνυμα στον Όθωνα τον Τρίτο, σου έχουμε βρει λουκουμάκι εδώ πέρα πολίτικο, την κοτούλα την καλοψημένη, άριστη, πανέμορφη στη φέρνουμε. Είπε και ο Όθων το καλός έχει εννοείται, του είπαν σου φέρνουμε το πιπίνι και θα έλεγε όχι, τι θα έλεγε, και αυτός μικρός ήτανε, 21, κάπου εκεί. Ξεκινάνε λοιπόν, κάνουν τα μπαγκάζια, βάζουν τα πρικιά στα μπαούλα, σταυροφιλιούνται με τη ζωήτσα, τη φορτώνουν στις γαλέρες, κατεβαίνουν το Αιγαίο, ανεβαίνουν τα Επτάνησα, μπαίνουν Αδριατική, ταξίδι τώρα όχι αστεία, φτάνουν και στη Βενετία εν τέλει, όπου θα την περίμεναν οι αντιπρόσωποι του αυτοκράτορα να την πάνε πια προς Γερμανία να γίνει ο γάμος, και εκεί στη Βενετία τη βλέπουν οι αντιπρόσωποι και της λένε χαιρόμαστε πάρα πολύ που ήρθατε πριγκίπισσά μου, αλλά μαζεύτε και φύγετε πίσω. Γάμος δεν μπορεί να γίνει γιατί δυστυχώς δεν έχουμε πια γαμπρό. Άτυχο αυτό το κορίτσι, άτυχο, πάνω που πήγαινε ο Όθων εκεί να την παραλάβει για να κάνουν το γάμο, κόλλησε μια ελονοσία και πάρ' τον κάτω στα 21 του χρόνια. Ο διάδοχος του δυστυχώς για τη ζωή ήταν ήδη παντρεμένος. Στεναχώρια η ζωή, κλάμα, ατυχία, τι να έκανε κι αυτή, μαζέψαν όπως τα πρικιά και γύρισε πίσω με τα πρικιά και τη γεραγισμένη της καρδιά που δεν κατάφερε να κάνει αυτό το γάμο. Και γύρισε πίσω στην Κωνσταντινούπολη με την καρδιά κομμάτια και για άλλα 25 σχεδόν χρόνια παρέμεινε μαζί με την αδερφή της περιορισμένη στον γυναικονίτη, ζώντας μια μάλλον αποτραβηγμένη και χαμηλών τόνων ζωή. Όταν κάποια στιγμή το 1025 ο Χάρος πήρε τελικά το θάρρος να τολμήσει και να πάει στο Βουλγαροκτόνο και να του ανακοινώσει ότι θα πάει να τον πάρει, βρίσκεται ξαφνικά μόνος αυτοκράτορας της αυτοκρατορίας ο Κωνσταντίνος, ο οποίος μετά από 63 χρόνια βρίσκεται στην άκρως δυσάρεστη θέση να πρέπει να κάνει δουλειά επιτέλους. Ξεσουρώνει λοιπόν για πρώτη φορά στη ζωή του ίσως και εκεί συνειδητοποιεί κάτι. Αμάν δεν έχουμε διάδοχο. Τι να κάνει λοιπόν, αμολιέται με τις κόρες του οι οποίες πια έχουν καβατζάρει και 2 τα 45 και ψάχνει να τους βρει γαμπρούς, μπας και συμβεί το θαύμα και γεννήσουν ένα κουτσούβελο έστω και στην εκπνοή του παιχνιδιού και μπορέσει και μείνει η δυναστεία στη θέση της. Ο επικρατέστερος αρχικά υποψήφιος ήταν ένας σπουδαίος στρατηγός και πολιτικός παράλληλα και από πολύ καλή αριστοκρατική οικογένεια, ο Κωνσταντίνος Δαλασσινός, ο οποίος είναι ίσως και μία από τις μεγάλες χαμένες ευκαιρίες της αυτοκρατορίας, γιατί αν αυτός ο άνθρωπος είχε ανεβεί στο θρόνο, ίσως η ιστορία να ήταν αρκετά διαφορετική. Έλα όμως που γύρω από τον Κωνσταντίνο, που όπως προείπαμε ήταν άχρηστος μια ζωή,
είχαν αρχίσει ήδη να μαζεύονται καλοθελητέδες και κοράκια. Και τον πιάσανε στο πίτσι και του είπανε: «Ξέρετε, Κέσαρ, ο Δαλασσινός που είναι πολύ καλός στη δουλειά του, υπάρχει ένα ρίσκο, άμα ανεβεί στο θρόνο έστω και σαν γαμπρός, να σας παραγωνίσει. Να μην τον πάρετε λοιπόν για γαμπρό, να βρείτε κάποιον άλλον, πιο χαμηλών τόνων, να τον έχετε τέλος πάντων σόγαμπρο και του χεριού σας. Γιατί όπως έχει πει και ένας φίλος που δεν θα κατονομαστεί, καλός γαμπρός, παιδί μου, είναι ο ευνούχος γαμπρός, πως λέμε καλός κομμουνιστής είναι ο νεκρός κομμουνιστής». Δίνουμε και ουμανιστικά πολιτικά μηνύματα σε αυτή την εκπομπή. Τέλος πάντων λοιπόν, ποιος, ρωτάει ο Κωνσταντίνος, θα ήταν καλή ιδέα για αυτή τη δουλειά? Του λένε: «Σας έχουμε ήδη τον κατάλληλο υποψήφιο. Το δευτεροξάδερφό σας, το Ρωμανό τον Αργυρό». Ρωμανός, καλά ακούσατε, δευτεροξάδερφος από το Λεκαπινέικο, γιατί δεν γίνεται να έχουμε επεισόδιο με μακεδονική δυναστεία χωρίς να υπάρχει ένας Λεκαπινός μέσα, σαν τις κατσαρίδες. Βγαίνουν από παντού κι αυτοί. Τώρα πέθαντο είχε εκείνο το σόι. Υπάρχει όμως ένα μικρό πρόβλημα με το Ρωμανό τον Αργυρό. Μικρό και ασήμαντο. Είναι ήδη παντρεμένος. Τον καλεί λοιπόν ο Κωνσταντίνος στο παλάτι περίληπος και του λέει: «Εξάδελφε, πολύ θα ήθελα να σε κάνω γαμπρό μου, αλλά είναι το θέμα του γάμου σου». Ακούει γαμπρό, βλέπει θρόνους ο Ρωμανός, του γυαλίζει λίγο το μάτι, ξύμουσε ο Λεκαπινός από μέσα του και λέει: «Ξάδερφε, περιμένω, το συζητήσουμε λίγο πρώτα. Εντάξει, είμαι παντρεμένος ακόμη, αλλά δεν είμαι και τόσο πολύ παντρεμένος, μη φανταστείς, εντάξει. Δεν είναι ένα πρόβλημα το οποίο δεν λύνεται. Τη στέλνω τη γυναίκα μου την Ελένη σε μοναστήρι και τελειώνει η ιστορία». Και όντως αυτό έκανε το σκουλίκι της λάσπης. Τόσα χρόνια παντρεμένος με τη γυναίκα του, μόλις του είπανε για θρόνο, την έριξε τη γυναίκα με το ζόρι στο μοναστήρι. Και αφού λοιπόν βγήκε και αυτό το εμπόδιο από το δρόμο του Ρωμανού Αργυρού, λέει ο Κωνσταντίνος: «Ωραία, για να τον νομιμοποιήσουμε θα τον παντρέψω με μια από τις δύο κοράκλες μου». Πιάνει πρώτα τη Θεοδώρα, γιατί ήταν και 2 χρόνια νεότερη, και σου λέει: «Έχουμε λίγες πιθανότητες παραπάνω», και της λέει: «Θοδωρούλα μου, σου φέρα εδώ τον καλό το γαμπρό, τον ξάδερφό μου το Ρωμανό. Τι λες, τον παίρνεις?» Και γυρνάει η Θεοδώρα και του λέει ένα μεγαλοπρεπέστατο όχι. «Γιατί μωρή Θεοδώρα, όχι, τι έχει ο γαμπρός, μια χαρά, είναι ψηλός, ωραίος, έχει βγάλει και το γυμνάσιο». «Όχι», λέει, «δεν τον παίρνω, πατέρα, και έχω 2 πολύ σοβαρούς λόγους». Και είχε και απόλυτο δίκιο η γυναίκα. Λέει: «Πρώτον, είναι δεύτερος ξάδερφός σου. Τυπικά είναι υπερβολικά στενός συγγενής και δεν θα μας επιτρέψει η Εκκλησία να παντρευτούμε. Και δεύτερον και σημαντικότερο, αυτός ο τύπος που μου έφερες εδώ πέρα για γαμπρό, μόλις έστειλε την επί πολλά χρόνια σύζυγό του στο μοναστήρι, μόνο και μόνο για να την ξεφορτωθεί και να μπορέσει να ανεβεί στο θρόνο. Αν αυτά τα έκανε στην επί 20 τουλάχιστον χρόνια σύζυγό του, εμένα τι θα μου κάνει? Δεν τον παίρνω, πατέρα, και δεν με απασχολεί». Τα παίρνει και ο Κωνσταντίνος και λέει: «Να σου πω, Ζωήτσα, εσύ τον παίρνεις το θείο Ρωμανό?» Και η Ζωήτσα, η οποία περίμενε χρόνια αυτή τη στιγμή, πετάγεται και λέει: «Βεβαίως, πατέρα, τον παίρνω αμέσως». Και έτσι λοιπόν το 1025 γίνεται ο γάμος μεταξύ του Ρωμανού Αργυρού και της Ζωής. Βέβαια, και αυτό θα πρέπει να το κρατήσουμε κατά νου, η Ζωή, παρότι ήταν αυτή που τελικά παντρεύτηκε τον Ρωμανό Αργυρό και στέφθηκε Αυγούστα ως σύζυγος του νέου μέλλοντος αυτοκράτορος, δεν συγχώρεσε ποτέ στη Θεοδώρα ότι πρώτα σε εκείνην πρότεινε να παντρευτεί, παρότι τυπικά η πιο όμορφη αδερφή ήταν πάντα η Ζωή, και θα της το κρατάει για όλη την υπόλοιπη ζωή τους. Με το που γίνεται λοιπόν που λέτε ο γάμος, ξεκινάνε αμέσως έναν αγώνα δρόμου, μπας και καταφέρουν Ρωμανός και Ζωή να αποκτήσουν το πολυπόθητο παιδί. Και να η μαραθώνη σεξ, και να τα μοναστήρια, και να οι προσευχές, και να τα τάματα, και να τα προσκυνήματα, και όταν όλα αυτά δεν αρχίσανε να πιάνουν, και να τα μάγια, και να οι χαρτούδες, και να οι φλιτζανούδες. Δυστυχώς όμως τίποτα από αυτά δεν μπόρεσε να λειτουργήσει, γιατί όπως είπαμε η Ζωή ήταν ήδη πολύ κοντά στα 50, μπήκε στην κλιμακτήριο, όπως ήταν αναμενόμενο. Πεθαίνει και το 1028 στο μεταξύ ο Κωνσταντίνος, γίνεται πια μόνος αυτοκράτορας ο Ρωμανός Αργυρός. Η σχέση μεταξύ του Ρωμανού και της Ζωής ούτως ή άλλως δεν υπήρξε ποτέ ιδιαίτερα συναισθηματική, ήταν μια καθαρά πολιτική ένωση, και από τη στιγμή που πέρασαν και αυτή τη στεναχώρια που δεν μπόρεσαν να αποκτήσουν παιδί, κατέρευσε τελείως.
Οπότε ο Ρωμανός σε εκείνο το σημείο αποφάσισε ότι ξέρεις κάτι, δεν μπορώ να κάνω παιδιά με τη γυναίκα μου, θα συνεχίσω να είμαι αυτοκράτορας ο ίδιος. Βρήκε μία καινούργια ερωμένη να κάνει και αυτό στη δουλειά του, περιόρισε τη ζωή ξανά στο γυναικονίτη, της μείωσε και τα έξοδα και αποφάσισε να το παίξει ο ίδιος αυτοκράτορας. Μόνο που ο Ρωμανός δεν υπολόγιζε δύο πράγματα. Πρώτον, δεν υπολόγιζε ότι μάλλον ξέχασε ηθελημένα ότι αυτοκράτορας δεν έγινε χάρη στη δική του καταγωγή ή τη δική του αξιοσύνη. Αυτοκράτορας έγινε γιατί τον παντρεύτηκε η ζωή και για κανέναν άλλο λόγο. Και δεύτερον, δεν υπολόγισε κάτι άλλο. Ότι η ζωή, η οποία στα 50 της από ό,τι μας λένε οι ιστορικοί, το είχε ακόμη άγρια, μπορούσε, ήταν άκρος μάχημη, έβαζε κάτω τις γυναίκες μισής της ηλικίας, διότι συν της άλλης το μεγάλο της χόμπι ήταν η κοσμετολογία, ήταν λίγο σαν την Κατσαφάδου κι αυτή, στο γυναικονίτη λέει είχε φτιάξει ολόκληρο εργαστήριο και έφτιαχνε αλυφές, ελιξίρια, κρέμες για να κρατάει τον εαυτό της νέο. Η πολύ λοιπόν βαρβάτη, μιλφάρα ακόμη σε αυτή τη φάση και μάχημη ζωή, που μια ζωή πονηρευόταν η γυναίκα τον άντρα, όταν είναι πια λοιπόν στα 50 της, ελεύθερη της προσοχής του αντρός της και άκρος πεοδιψής, αποφάσισε ότι, πώς το έχει πει και ο ποιητής, όχι θα κάτσω να σκάσω, όχι θα κάτσω να σκάσω. Τι λες καλέ που θα πεθάνω. Σιγά μην καθότανε να χολοσκάσει που την έχει αφήσει μπουκάλα ο χλεμπονιάρης ο Ρωμανός ο Αργυρός. Ήτανε η αυλή της Κωνσταντινούπολης ένα αντρολίβαδο. Να σου τα νεαρά μποϊτόις τα αριστοκρατικά και να σου και το κούγκαρη ζωή ξαμολυμένη επιτέλους και ελεύθερη μέσα στην αυλή. Τώρα θα πάρει το αίμα της πίσω. Ό,τι δεν χάρη και μια ζωή στα νιάτα της θα το χαρεί τώρα στη μέση της την ηλικία. Και αμολιέται η ζωή που λέτε στην αυλή και αρχίζει ένα πιπινοκυνηγητό, να καλά η γυναίκα αντέχαν τα κόκαλά της ακόμη, τον ένα γκόμενο έπαιρνε, τον άλλον άφηνε. Τα ξέρα αυτά ο Ρωμανός, γιατί είναι ένα ερώτημα και αυτό ιστορικό, οι απόψεις διήστανται. Κάποιοι λένε ότι τα ήξερε, αλλά επειδή δεν υπήρχε και το ρίσκο να προκύψει και καμιά εγκυμοσύνη έτσι περίεργη από αυτές τις σχέσεις, δεν τον απασχολούσε καθόλου. Κάποιοι άλλοι με μία δόση παραπάνω κακίας λένε ότι ο Ρωμανός γενικά, και δεν μπορώ να πω ότι έχουν πολύ άδικο με δεδομένα τα υπόλοιπα που θα δούμε στην ιστορία, δεν ήταν ρε παιδί μου έτσι και τσαγμάκι, δεν ήταν αετός, δεν έπιανε πουλιά στον αέρα και ότι δεν είχε πάρει χαμπάρι το τι γινότανε με τη Βασίλισσα. Το ξέρε όλη η υπόλοιπη Κωνσταντινούπολη, αλλά ο Ρωμανός δεν είχε πάρει πρέφα. Έλεγε, αχ, η γυναίκα μου βγάζει τη μητρική της στοργή την καταπιεσμένη στα νεαρά αυτά αγόρια και αυτό τις φωνάζουν όλα, τι σου κάνω μάνα μου, τι σου κάνω μάνα μου. Εννοείται φυσικά ότι αυτό το όψιμο ξετσουτσούνισμα της αυτοκράτηρας κάποιος θα βρισκόταν στην αυλή ο οποίος θα προσπαθούσε να το εκμεταλλευτεί. Αυτός ο κάποιος ήταν έτη μία φορά ένας ευνούχος, είπαμε ήταν εξαιρετικά επιδραστική ακόμη τότε στην πολιτική του κράτους, το οποίο το όνομα ήταν Ιωάννης ο Ορφανοτρόφος. Και αν βγει ποτέ ο Τζορτζ R.R. Μάρτιν και κάνει δήλωση ότι δεν έχει εμπνευστεί το βάρης από τον Ιωάννη τον Ορφανοτρόφο, τι θεία δίκη να του βρω, να του κάνουν διασκευή το επόμενο έργο του μαζί Ράιαν Κόνταλ και Μπένι of Kevais. Λέω σαν το στόμα μου. Δεν μπορώ να σκεφτώ χειρότερη θεία δίκη από αυτή. Εντάξει, ίσως ήμουν λίγο σκληρή. Που λέτε λοιπόν, ο Ιωάννης ο Ορφανοτρόφος και η οικογένειά του αρχικά κατάγονταν από την Παφλαγωνία. Για να καταλάβετε που είναι η Παφλαγωνία, όπως βλέπεις στην Τουρκία, είναι εκείνο το σημείο που κάνει εκείνη την καμπούρα, δίπλα στον Πόντο. Η οικογένειά του ήταν σίγουρα λαϊκής και μάλλον φτωχής καταγωγής. Και από ό,τι ξέρουμε τουλάχιστον, μάλλον είχαν μετακομίσει όλοι μαζί από την Παφλαγωνία και δούλευαν στην Κωνσταντινούπολη. Όταν λοιπόν ο Ιωάννης ως ευνούχος κατάφερε να τρουπώσει στην βυζαντινή τοπική αυτοδιοίκηση και σιγά σιγά άρχισε να ανεβαίνει μέχρι που έγινε ένας από τους πιο εξέχοντες ευνούχους της αυτοκρατορικής αυλής, κατά την ελληνική παράδοση του ρουσφετιού, φρόντισε να αρχίσει να φέρνει και τα αδερφάκια του μέσα στο παλάτι και να τους δίνει όλο και πιο καλές θέσεις. Για παράδειγμα, τον αδερφό του, τον Στέφανο, τον επωνομαζόμενο Καλαφάτη, γιατί καλαφάτιζε σκάφη
στα βυζαντινά ναυπηγεία της Κωνσταντινούπολης, τον πήρε από καλαφάτη και έφτασε να τον κάνει μέχρι και ναύαρχο. Κάτι άλλα αδέρφια του τα βάλε σε διάφορες διοικητικές θέσεις και έναν μικρότερο αδερφό του, το Μιχαλάκη, φρόντιζε να τον προωθήσει λίγο διαφορετικά. Να πούμε λίγο τι ήταν ο Μιχαλάκης. Ο Μιχαλάκης που λέτε ο Παυλαγώνας ήταν ένα ωραίο παιδί. Ψηλό, αθλητικό, μελαχρινό, γεροδεμένο, με το six pack του, με το ζυγωματικό ρε παιδί μου που κόβει βούτυρο, ο σπαλιάρας του Βυζαντίου ας πούμε. Εκτός των άλλων ήταν και καλό παιδί όμως. Η καλή εκδοχή της ιστορίας του και του τι ήταν πριν τον προωθήσει ο αδερφούλης του ο ορφανοτρόφος ήταν ότι δούλευε ως τοκογλύφος. Η κακή εκδοχή ήταν ότι δούλευε ως τοκογλύφος και παράλληλα ήταν και παραχαράκτης νομισμάτων. Καλό παιδί μιλάμε, εξαιρετικό για σπίτι. Που λέτε λοιπόν, το βλέπει το αδερφάκι του, ο Ιωάννης ο ορφανοτρόφος, που ήταν πιτσούλας αυτά, ότι είναι ρε παιδί μου σαν το ξερολούκουμο. Ξέρει και ότι η αυτοκράτηρά του είναι πλέον αντροτραγανίστρα. Συμπτωματικά εκείνη την εποχή ο Ιωάννης ο ορφανοτρόφος είναι πια ο αρχιευνούχος που επιβλέπει την είσοδο στο γυναικονίτη. Πάει που λέτε λοιπόν μια μέρα, πιάνει τον αδερφό του το μικρό παράμερα και του λέει: «Άκου να δεις Μιχαλάκη. Εμένα το δικό μου το πουλί πήγε υπερπίστεως και πατρίδος προκειμένου να καταφέρω να βολέψω αυτήν εδώ την οικογένεια. Ήρθε η ώρα και το δικό σου να δουλέψει για το καλό του σογιού. Τι θα γίνει, ρε αδερφέ, θα με ευνοχήσετε και εμένα? Όχι, ρε ηλίθιε, ποιος σου πει θα σε ευνοχήσουμε, είσαι και μεγάλος σε αυτή την ηλικία. Άλλο πράγμα θα κάνεις. Τι θα κάνω, ρε εσύ, αδερφέ? Να σου πω, έχεις ακούσει τις φήμες ότι η Αυγούστα μας, η Σεβαστή τέλος πάντων, έχει τα λούκια της βουλωμένα και πρέπει να τα ξεβουλώνουν διαρκώς μονίμως και επί αρκετής βάσεως, ώρας τουλάχιστον? Δεν σαν κάτι να έχει πάρει τα αυτή μου. Ποιος είναι καλύτερος στο ξεβούλωμα, αδερφέ μου, από σένα? Εγώ το κογλύφος είμαι. Στα λόγια μου έρχεσαι. Τέλος πάντων, οκ, το δέχομαι. Και να δεις Μιχαλάκη, θα σε βάλω στο παλάτι ως μπάτλερ, θα έχεις πρόσβαση στο γυναικονίτη και από εκεί και πέρα θέλω να αφήσεις τα ταλέντα σου να λάμψουνε. Μ' άρεσε η γυναίκα είναι μεγάλη. Σκάσε, μπορεί είναι μεγάλη, μια χαρά, 50 χρονών γυναίκα, νταρντάνα στα τουζένια της. Γρία εικότα το έχει το ζουμί. Σιγά το ψυχικό που θα κάνεις. Τον βάζει λοιπόν όντως τον Μιχαλάκη εν είδη μπάτλερ στο παλάτι, τον φέρνει σε επαφή με τη ζωή, το βλέπει το τεκνό η ζωή στο παλάτι μέσα και αληθορίζει. Και έρχεται και γίνεται ένας δεσμός, ένας έρωτας όλο τρέλα. Τι να σας πω, εμείς σαν Έλληνοι τέτοια δύναμη αγάπης και γεροντοέρωτος έχουμε ζήσει μόνο τις ιστορικές εποχές του Ρούλα Φράν. Ίδιο πράγμα, ένας χαμός. Και ήταν τέτοια η δύναμη του πόθου και του πάθους αυτής της σχέσης, αυτού του παράνομου δεσμού, που έφτασε σε σημείο να το πάρει χαμπάρι μέχρι και ο Ρωμανός. Το οποίο δεν ήταν και εύκολο. Σκεφτείτε τι είχε γίνει, δηλαδή ο κόσμος το είχε τούμπανο και αυτή κρυφό καμάρι. Μέχρι που το πήρε χαμπάρι και αυτός ο Γουγκα-Ούγκαγκας. Και λέει λοιπόν ο Ρωμανός: «Όπα, αυτό ίσως και να είναι επικίνδυνο για μένα». Και φωνάζει στα διαμερίσματά του τον μπάτλερ Μιχάλη και του λέει: «Έλα εδώ Μιχάλη, θέλω να μου ορκιστείς στο Ευαγγέλιο, στα εικονίσματα και σε κάποια λείψανα που έτυχε να έχει πρόχειρα, γιατί εντάξει αυτοκράτορας ήτανε, ότι δεν πηδάς τη γυναίκα μου». Και αρχίζει ο Μιχαλάκης και φυλάω σταυρό, και άμα κάνω εγώ τέτοιο πράγμα να πέσει το ταβάνι και να σας πλακώσει Κέσαρ, και άμα κάνω εγώ τέτοιο πράγμα να πέσει φωτιά να σας κάψει. Τα ακούει αυτά ο Ρωμανός και λέει: «Μου ορκίζεται έτσι ο μπάτλερ μου, ο οποίος είναι αδερφός του ορφανοτρόφου και πριν από λίγο ήταν παραχαράκτης και τοκογλύφος? Ναι, φαίνεται φερέγγιο παιδί, τον πιστεύω. Σε πιστεύω Μιχάλη, φαίνεσαι καλό παιδί, εξακολούθησε να δουλεύεις στα γυναικεία διαμερίσματα, καιρή αναμένω, ίσα σε βλέπω». Ήτανε και ο Ρωμανός δηλαδή για βραβεία Δαρβίνου. Λες καμιά φορά, κύριε δικαστά, δεν φταίει και ο Φωνιάς μετά. Μια και είπα δεν φταίει και ο Φωνιάς. Φτάνουμε και στο κλου της ιστορίας και αυτής της σχέσεως. Ο Ρωμανός, εντάξει, ήταν μεγαλούτσικος και αυτός, τα έχει καβατζάρει προπολού τα 50, είχε αρχίσει να αρρωσταίνει. Δεν ήταν ποτέ καλή η υγεία του από ό,τι λένε, ήταν χλεμπονιάρης όπως είπαμε πριν, αλλά τα τελευταία χρόνια εκεί στο 1034 κοντά έχει αρχίσει και αρρωσταίνει βαριά. Κάποια στιγμή λοιπόν, ένα απογευματάκι, ξέρω εγώ τι ήταν πρωί, δεν θυμάμαι, μπαίνει στο λουτρό του
Και εκεί μας λένε η επίσημη εκδοχή πάντα, ζαλίστηκε, αισθάνθηκε μια σκοτωδίνη ένα κάτι και πάρ' τον κάτω σαν το κοτόπουλο. Πάπαλα, πάει ο Ρωμανός ο Αργυρός, αυτοκράτορα είχαμε, αυτοκράτορα χάσαμε. Τώρα, αν κάποιος ήταν λίγο πιο κακεντρεχής και πονηρεμένος, θα μπορούσε ίσως να ισχυριστεί ότι ο εραστής της γυναίκας του, ο οποίος ήταν εν είδη μπάτλερ και παρακοιμόμενος πια του παλατιού και είχε πρόσβαση στον άρρωστο αυτοκράτορα στο λουτρό του, θα μπορούσε ίσως με τα δυνατά του μπράτσα και τη μεγάλη του την παλάμη, εκτός από το βίζο της αυτοκράτηρας, να χούφτωσε κάποια στιγμή και το κεφάλι του αυτοκράτορα, να το έβαλε κάτω από το νερό μέχρι να σταματήσει να βγάζει μπουρμπουλίτες για να τον έπνιξε. Κάποιος ακόμη πιο πονηρεμένος θα μπορούσε να πει ότι σε ένα εργαστήριο κοσμετολογίας στον αρκετά πιο περιορισμένο γυναικονίτη, εκτός από κυραλιφές, κάποιος, δεν ξέρω ποιος, ο οποίος εισάγει ούτως ή άλλως περίεργα συστατικά γιατί φτιάχνει τα ματζούνια του, να βράσει και τίποτα άλλο, ρε παιδί μου. Δεν ξέρω. Κάποιος. Εγώ δεν λέω τέτοιο πράγμα, δεν υπονοώ τίποτα, θεωρώ ότι όλα ήταν απόλυτα φυσιολογικά, ήταν άρρωστος ο άνθρωπος, έπαθε τη σκοτωδίνη και πέθανε. Απλά θέλω να πω το εξής. Την ίδια μέρα που πέθανε ο Ρωμανός ο Αργυρός, δεν είχε κρυώσει το πτώμα ακόμη. Η ζωή, επειδή ήταν πολύ λυπημένη από το θάνατο του άντρα της, είπε για να τον τιμήσει να παντρευτεί αμέσως τον Μιχαήλ και να τον στέψει και στην αυτοκράτορα. Λέω, εντάξει, τι να κάνουμε, η γυναίκα, ο θρήνος τα κάνει αυτά στον άνθρωπο. Ο κόσμος είναι κακός όμως και δεν καταλαβαίνει τι μπορεί να κάνει ο θρήνος στον άνθρωπο. Και ανάμεσα στους κακούς ανθρώπους που δεν καταλαβαίνουν ήταν και ο πατριάρχης ο Αλέξιος ο Στουδίτης, ο οποίος μόλις ακούει τι πάει να γίνει στο παλάτι, έξαλλος βάζει ένα πρόχειρο χρυσαφικό που είχε πάνω του και πάει τρέχοντας στο παλάτι και ξεβαφτίζει την αυτοκράτηρα ζωή κανονικά. Τι πάει να κάνεις, μωρή, ακόμη δεν έχει πεθάνει ο άντρας σου, που ακόμη δεν τον έχετε θάψει καλά και θες να παντρευτείς το τεκνό σου, θα πέσει φωτιά να σε κάψει στο πύρτο εξώτερο σαν τη γυναίκα του Λότ, έπιασε όλες τις βιβλικές μορφές που τις έχει καταραστεί ο Θεός και όσο να πεις η ζωήτσα λίγο κόλωσε, σου λέει, εντάξει, είμαι και μιας ηλικίας πια, μπορεί να συναντήσω τον Άγιο Πέτρο σύντομα. Ο Τζαν Πατριάρχης μου τα λέει αυτά, όσο να πεις ένα φόβο τον παίρνει. Ο Μιχαήλ όμως, ο στοκογλύφος και πιο πρακτικό μυαλό, πιάνει τον Αλέξιο του Στουδίτη έτσι λίγο στην άκρη και του λέει, να σας πω πάτερ με όλο το σεβασμό. Το Άγιο Πνεύμα λέτε ότι θα μας κάψει. Θα σας κάψει με αυτά που κάνετε. Ναι. Να ρωτήσω κάτι έτσι τώρα μεταξύ μας. Στις 20 λίβρες χρυσό το Άγιο Πνεύμα μας δίνει συγχώρεση. Έξαλλος ξανά ακόμη ο Πατριάρχης. Δεν τρέπεσαι λίγο βρωμόπεδο, τι είναι αυτά που λες. Εντάξει, όχι 20 λίγα είπα, 30 να το πάμε. Να πας να πνιγείς κολόπεδο στο πύρτο εξώτερο και εσύ, 666, 40 να τα κάνουμε. Να σου καεί το βίντεο, να σου πέσει και να σου μαραθεί σαν πάπια μπογιατίου, 50 και κλείνουμε. Πάει να ξανανοίξει το στόμα ο Αλέξιος ο Στουδίτης να τον καταραστεί και πάλι για αυτά που του προτείνει, αλλά εκείνη την ώρα συνέβη το θαύμα. Το Άγιο Πνεύμα εν είδη, δεν ξέρω περιστεράσει όχι, μίλησε μέσα στην ψυχή του Αλέξιου του Στουδίτη και του είπε «Πάρ' τα ηλίθιε τα 50». Για να καταλάβετε πόσα ήταν, 50 λίβρες χρυσού ισοδυναμούν σε περίπου 22,5 κιλά. Δεν τα λες και λίγα. Αφού λοιπόν το Άγιο Πνεύμα δέχτηκε τη δωρεά σε κας, και αφού το είπε το Άγιο Πνεύμα, ο Πατριάρχης δεν ήθελε, αλλά μας το λέει το Άγιο Πνεύμα, δεν μπορούσε να του φέρει αντίρρηση. Τα πήρε τα 50, τους έκανε το γάμο, τον ευλόγησε, τον έστεψε κιόλας αυτοκράτορα το Μιχαλάκη. Καταλάβατε, έτσι γίνονται οι ωραίες business και οι σωστές δουλειές. Και για να έρθει τώρα το plot twist της ιστορίας, άπαξ και έγινε αυτοκράτορας ο Μιχαήλ, αποδείχτηκε καλό στη δουλειά του. Δεν εκπλησόμαστε ιδιαίτερα, έχουμε δει και τον Βασιλάκη τον πρώτο, από ζυγκολό πώς κατέληξε. Ήταν όντως ένας πολύ ενεργητικός αυτοκράτορας, πολύ εργατικός και είχε σκοπό να κάνει καλή δουλειά. Είχε όμως δύο προβλήματα. Το πρώτο ήταν ότι δυστυχώς δεν υπήρξε ιδιαίτερα μορφωμένος, οπότε πολλές από τις ιδιαίτερα αυξημένες απαιτήσεις του να διοικείς μια τεράστια αυτοκρατορία δεν μπορούσε να ανταπεξέλθει, ακριβώς γιατί δεν είχε το γνωστικό επίπεδο και σε αυτά τα θέματα έδινε τη δουλειά όλο και περισσότερο στον αδερφούλη του τον Ιωάννη τον Ορφανοτρόφο, ο οποίος έχει φτάσει να γίνει και αυτός πρωθυπουργός. Μάλιστα κάποια στιγμή
εν είδη πρωθυπουργός, δεν υπήρχε τότε αυτός ο τίτλος. Μάλιστα κάποια στιγμή αποφασίζει ότι θέλει να γίνει και πατριάρχης και προσπαθεί να διώξει τον Αλέξιο του Στουδίτη, αλλά δεν τα κατάφερε σε αυτό. Το δεύτερο πρόβλημα του Μιχαήλ ήταν ότι δυστυχώς, παρά τον νεαρό της ηλικίας του, τα γυμνασμένα του μούσκουλα και την ομορφιά του τέλος πάντων, δεν ήταν υγιής. Τον ταλαιπωρούσαν από την παιδική του ηλικία επιληπτικές κρίσεις, για την ακρίβεια, και όσο τα χρόνια περνούνταν γίνονταν όλο και πιο συχνές και όλο και πιο έντονες, και αυτό τον καταπονούσε πάρα πολύ οργανικά. Ήταν γενικά ο Μιχαήλ έτσι παραδόξος πάλι, και παρότι υπήρξε τοπογλύφος, και έντιμος και αρκετά ταπεινός, άπαξ και έγινε βασιλιάς. Δεν το πήρε ποτέ ιδιαίτερα πάνω του, είχε συναίσθηση ότι ανέβηκε χάρη στο Ζυγκολίκι, και έτσι, σε αντίθεση με τον προκάτοχό του το Ρωμανό, δεν είχε μεγάλα επίβολα σχέδια να κάνει μεγάλα έργα και εκκλησίες και μοναστήρια στο όνομά του για την ιστεροφημία του, ήταν πιο σεμνός και πιο ταπεινός. Επίσης, σε αντίθεση με τον προκάτοχό του το Ρωμανό, είχε την επίγνωση ότι αυτοκράτορας έγινε χάρη στη ζωή και ότι όπως και το Ρωμανό κάποτε τον έφαγε η μαρμάγκα, έτσι θα μπορούσε και τον ίδιο, οπότε από τα πρώτα πράγματα που φρόντισε να κάνει ήταν να περιορίσει τη ζωή στο γυναικονίτη και να μην της δώσει καθόλου πολιτική δύναμη. Και η ζωή, σφόδρα ερωτευμένη με τον σύζυγό της, το δέχτηκε αδιαμαρτύρητα. Η βασιλεία του γενικά αντιμετώπισε κρίσεις, υπήρξαν και πόλεμοι και επιδημίες και σεισμοί, λοιμοί, καταποντισμοί, αλλά σε γενικές γραμμές δεν πήγε άσχημα, σε μεγάλο βαθμό, γιατί όπως είπαμε βασικά κυβερνούσε ο Ιωάννης ο Ορφανοτρόφος, ο οποίος ήταν μεν πάρα πολύ ικανός, αλλά παράλληλα ήταν και λίγο άπλιστος. Ο ίδιος ο Μιχαήλ όμως τα πήγαινε καλά σαν αυτοκράτορας, ειδικά στο κομμάτι των στρατιωτικών. Είχε στο πλευρό του και τον σπουδαίο βυζαντινό στρατηγό, τεράστιο κυριολεκτικά, γιατί ήταν και θηριώδης, Γεώργιο Μανιάκη. Κατάφερε να ανακτήσει μέρη της Ιταλίας, βέβαια μετά χάθηκαν πάλι γιατί χρειάστηκε να ανακληθεί ο Μανιάκης, αλλά αντιμετώπισε με μεγαλύτερη επιτυχία εξεγέρσεις των Σέρβων και των Βουλγάρων κυρίως. Ειδικά τους Βούλγαρους τους κατατρόπωσε, παρουσία και του ίδιου του Μιχαήλ ο στρατό του στο Όστροβο, αλλά η νίκη στο Όστροβο ήταν και η τελευταία χαρά ίσως της ζωής του Μιχαήλ, γιατί όπως είπαμε το σώμα του σταδιακά καταραίει. Μετά το Όστροβο λοιπόν, ο Μιχαήλ, ο οποίος δυστυχώς σε νεότατη ηλικία, μόλις 31 ετών, καταλαβαίνει ότι το τέλος πλησιάζει, για κάποιους λόγους τους οποίους προσωπικά δεν καταλαβαίνω, έχει και κάποιες τύψεις και ενοχές, δεν ξέρουμε γιατί, έχει πάντως αυτές τις τύψεις και ενοχές, και σαν άνθρωπος ο οποίος είναι στο κατόφλι του θανάτου και για κάποιο λόγο άγνωστο σε εμάς έχει βεβαρημένη συνείδηση, αρχίζει και γίνεται ξαφνικά ιδιαίτερα θρήσκος και υπό την επιρροή του πανούργου αδερφού του Ιωάννη αποφασίζει έτσι προς το τέλος όμως της ζωής να αποσυρθεί στο μοναστήρι του Κοσμιδίου κοντά στην Κωνσταντινούπολη, να καρεί μοναχός, ενώ είναι αυτοκράτορας, δεν έχει παραιτηθεί του αξιώματός του, και να παρακαλάει για τη σωτηρία της ψυχής του. Και εννοείται ότι αφού παρακαλάει για τη σωτηρία της ψυχής του, καταλήγει ότι ο άνθρωπος που τον έσπρωξε στην αμαρτία ήταν η ζωή και αρνείται πεισματικά να τη δει μέχρι και που πεθαίνει. Η ζωή έχει πάει από το Κοσμίδιο απ' έξω, χτυπιέται, ορίεται, κλαίει, φωνάζει, θέλει να δει έστω για μια τελευταία φορά το σύζυγό της. Εκεί να δείτε στιγμές Ρούλα Φραν μετά το διαζύγιο που χτυπιόταν η Ρούλα στη λαμπύρη, ή για τους πιο μερακλείδες, Παναγί για σένα το λέω Μαρία, εσύ ξέρω ότι βλέπεις TLC και 90 Day Fiancé, σαν να βλέπεις την Ντανιέλ μετά το χωρισμό με τον Μοχάμετ που κράταγε στα χέρια τον ντοσιέ και γύρναγε γύρω γύρω και έλεγε τέλος πάντων αυτά που έλεγε στο τελόλ, μην τα μεταφέρω, μπορεί να τρώει κανείς. Χτυπιότανε λοιπόν η ζωή, σουρωμαδιότανε, τράβαγε τα μαλλιά της, έσκιζε τα μάγουλά της με τα νύχια της, αλλά δεν της επέτρεψαν ποτέ να τον ξαναδεί. Το μόνο πράγμα που της είπαν, τώρα το που Μιχαήλ δεν το είπε, αυτό παίζεται, ήταν ότι η τελευταία του επιθυμία ήταν, αφού δεν είχαν και μεταξύ τους παιδί, πως θα είχαν άλλωστε, να υιοθετήσει τον ανιψούλη του Μιχαήλ επίσης τον Καλαφάτη, το γιο του Στέφανου που έγινε από Καλαφάτης Ναύαρχος, και να τον κάνει αυτόν διάδοχό της. Πεθαίνει ο Μιχαήλ στα 31 του χρόνια,
θρήνος πέφτει στη ζωή, αλλά τι να κάνει, αφού της το ζήτησε ο άντρας της και ήταν η τελευταία του επιθυμία, το δέχτηκε και είπε όντως ότι ναι, θα υιοθετήσω τον ανιψιό Μιχαήλ. Τη διαβεβαίωσε κιόλας ο ορφανοτρόφος ότι εσύ θα το υιοθετήσεις το παιδί, αλλά και αυτό είναι σεβαστικό, θα σε έχει σαν τη μάνα του, κανονική μάνα, όχι τη σου κάνω μάνα μου, την κανονική μανούλα του, θα σε τιμά, θα σε έχει στα πούπουλα ρε παιδί μου. Και η ζωή εντάξει το δέχτηκε. Υιοθετείται που λέτε από τη ζωή στα τέλη του 1041 ο 27χρονος Μιχαήλ Καλαφάτης, αλλά σύντομα αποδεικνύεται ένα αχάριστο κολόπεδο. Και αυτό γιατί εκεί που ξεκίνησε όντως με την κατανόηση ότι ναι, θα την έχω τη ζωή σαν μάνα μου, θα περιμένω να πεθάνει και θα γίνω κι εγώ χαλίφη στη θέση του χαλίφη, αφού περάσανε μερικοί μήνες μπήκαμε στο 1042, άρχισε να σκέφτεται ότι να σου πω κάτι, η θήτσα εδώ πέρα δεν θα ζήσει και πολύ ακόμη. Γιατί να την έχω λοιπόν πάνω από το κεφάλι μου, να την ταΐζω, να την ποτίζω, να την πληρώνω κιόλας και να μην την ξεφορτωθώ και να μείνω μόνος αυτοκράτορας. Ωραίο σχέδιο. Τη βουτάει λοιπόν την κακομοίρα τη ζωή, τη στέλνει σε μοναστήρι με το ζόρι, έχει ξεφορτωθεί και το θείο Ιωάννη ορφανοτρόφο στο μεταξύ, μόνο που εκεί λογάριαζε χωρίς τον ξενοδόχο. Και ο ξενοδόχος στην προκειμένη περίπτωση ήταν ο όχλος της Κωνσταντινούπολης, ο οποίος όλα αυτά τα χρόνια έχει φτάσει να βλέπει τη ζωή με μεγάλη αγάπη και λόγω της οικογένειάς της, γιατί όσο να πεις η δυναστεία των Μακεδόνων είχε φέρει την αυτοκρατορία στον κολοφόνα της ακμής της, και λόγω όμως της προσωπικής της ομορφιάς, λάμψης και γοητείας. Παρά τα 60 της χρόνια, ξαναλέμε, μάχημη ζωή. Ήτανε, πώς να το πω, η γκίλφ του έθνους. Και δεν ανεχόταν ο λαός, η γκυλφάρα του έθνους του, να βρίσκεται φυλακισμένη σε ένα μοναστήρι και ένα κολοπέδι του κερατά που ποιος ξέρει από ποιο βούρκο μας ήρθε να το παίζει αυτοκράτορας. Εξεγείρεται λοιπόν ο όχλος, περικυκλώνει το παλάτι, πάει το σκατό στην κάλτσα του Μιχαλάκη του Καλαφάτη, στα τζάνκια μάλλον, τα παπούτσια του εκεί, τα αυτοκρατορικά, τα πορφυρά, φέρνει άρον τη ζωή πίσω από το μοναστήρι, την κουρεμένη γουλή ζωή στο μεταξύ, γιατί την είχαν κάνει και καλόγρια με το ζόρι, την ανεβάζει στο μπαλκόν, την τίνει εκεί πέρα με τα αυτοκρατορικά ενδύματα, να βγει να πει στο λαό, όχι παιδιά ηρεμήστε, όλα καλά είναι, αλλά τι να το κάνεις, ο λαός το είχε πάρει χαμπάρι αυτό που πήγαινε να κάνει, μπαίνουν στο παλάτι, τον πιάνουνε το Μιχαήλ, τον τυφλώνουνε, του κόβουνε και τον ψολιόγκο και τον στέλνουν εξόρισο σε μοναστήρι, όπου και πέθανε μόλις 4 μήνες μετά από τα τραύματά του πιθανότατα. Είναι η στιγμή που η ζωή λάμπει. Είναι η στιγμή που επιτέλους θα γίνει μόνη της αυτοκράτηρα της αυτοκρατορίας. Όχι ότι είχε καμιά πρεμούρα ιδιαίτερη ποτέ με τα πολιτικά, αλλά όσο να πεις, τόσο καιρό από τα 50 της μέχρι τα 60 τώρα, τα μοιραζότανε πάντα με έναν συναυτοκράτορα σύζυγο. Τώρα θα λάμψει μόνη της, σου λέει, ήρθε η ώρα, στάρ, όλα τα φλάσε πάνω της. Όχι. Γιατί ο όχλος ναι μεν αγαπούσε την κίλφ του έθνους ως Μακεδόνισσα και ως ομορφωνιά, αλλά σου λέει, ξέρεις τι είναι καλύτερη ιδέα από το να βάλουμε μία 60 η οποία δεν είχε ποτέ καμία σχέση με τη διοίκηση της αυτοκρατορίας στο θρόνο. Να βάλουμε και δεύτερη. Δεν έχουμε αναφέρει τόση ώρα τι απόγινε εκείνη η αδερφή η Θεοδόρα, στην οποία είχε μια κακία η ζωή, γιατί τέλος πάντων δεν επιλέχθηκε αυτή πρώτη όταν να την παντρέψουμε το Ρωμανό τον Αργυρό. Που λέτε λοιπόν, επειδή της κράταγε αυτή την κακία η ζωή, λίγο μετά αφού του παντρεύτηκε το Ρωμανό, την κατηγόρησε ότι συνομωτούσε με άλλους στο παλάτι να ρίξουν το Ρωμανό να τον φάνε και την έκλεισε με τη βία σε μοναστήρι. Δεν ξέρω αν βλέπετε ένα pattern. Είναι πολύ συνηθισμένο το μοναστήρι για τους Βυζαντινούς αντιμορία. Η Θεοδόρα πήγε στο μοναστήρι όντως με το ζόρι, αλλά στην πορεία, επειδή και θρησκευόμενη γυναίκα ήταν και τα μούτρα της ζωής δεν ήθελε να βλέπει και είχε βρει την ησυχία της στο μοναστήρι, είχε αποφασίσει ότι μπήκα με το ζόρι μεν, αλλά τελικά μια χαρά εδώ πέρα είμαι. Και δεν μου πρίζει κανείς τα σηκώτια και ησυχία έχω, τις προσευχές μου τα αυτά. Πριγκίπισσα πορφυρογέννητη είμαι, μοναχή στα πίπουλα με έχουνε. Τι θέλω την αυλή. Άσε με να κάτσω εδώ πέρα στην ησυχία μου, να περιμένω την ώρα που θα πάω να βρω τον ύψιστο. Ο λαός της Κωνσταντινούπολης δεν είχε την ίδια γνώμη. Πάνε στο μοναστήρι, μπουκάρουνε, βουτάνε τη Θεοδόρα, η οποία ήταν έξαλλη και φώναζε: αφήστε με ήσυχη.
ποπολάρη πληβή, εγώ θέλω να κάτσω εδώ στο μοναστήρι, μη με πηγαίνετε να δω ξανά την αδερφή μου. Όχι, της λένε, Θεοδωρούλα, εσείς μαζί οι δυο αδερφούλες θα μας κυβερνήσετε, θέλουμε τις μακεδονισούλες αδερφούλες μας στο θρόνο. Την πάνε στην Αγία Σοφία, ξαναλέω, με τα μούτρα ως το πάτωμα, τη βλέπει και η Ζωή άλλα μούτρα ως το πάτωμα, πολύ αγαπημένα τα δύο αδερφάκια, και στέφονται και οι δύο συναυτοκράτηρες και ανεβαίνουν και επίσημα στο θρόνο. Είναι κάτι το οποίο έχει να γίνει τουλάχιστον 2 αιώνες από την Ειρήνη την Αθηναία, που εντάξει, αυτή πήρε το θρόνο λίγο πιο περίεργα, μπορεί να τα πούμε κάποια στιγμή και για αυτήν. Αφήνω εγώ τυράκια και προτάσεις, πείτε μου στα σχόλια. Για κάτι λίγα μηνάκια, Ζωή και Θεοδώρα συνδιοικούν. Βασικά διοικεί η Θεοδώρα, γιατί όπως προείπαμε, τη Ζωή της άρεσε να είναι αυτοκράτηρα. Για τον γκλάμουρ δεν ασχολιόταν ιδιαίτερα με το κράτος όμως. Οι απόψεις διήστανται για το πόσο καλή ήταν η διοίκηση. Κάποιοι λένε ότι η διοίκηση τα πήγε χάλια διότι ήταν εντελώς άπειρες και οι δύο. Κάποιοι άλλοι λένε ότι η Θεοδώρα τουλάχιστον έκανε συνειδητές προσπάθειες να πατάξει κάπως την αυξανόμενη διαφθορά και να φέρει το κράτος πάλι στα ίσα του. Πάντως η Ζωή φρόντισε να της βάλει την δυναστική της τρικλοποδιά, γιατί μόλις σε λίγους μήνες μέσα στο 1042 λέει, εμείς δεν μπορούμε 2 γυναίκες μόνες να διοικήσουμε την αυτοκρατορία, θηλυκά είμαστε, δεν μπορούμε να πάρουμε εξουσία και στέμα, όπως είναι και το σωστό άλλωστε, δεν το είχε με τη φεμινισμό η Ζωήτσα. Πρέπει, λέει, λοιπόν, να κάνω και ένα τρίτο γάμο. Γιατί σε έχουν πάει τόσο καλά οι άλλοι δύο μέχρι στιγμής, μη σου πω και ο Όθωνας ο τρίτος ήταν και αυτή, ρε παιδί μου, φαρμακομούνα, δεν είμαι άνθρωπος όρθιος, λέει πρέπει να πάρω και τρίτο σύζυγο. Πρώτος υποψήφιος σύζυγος επανέρχεται ένας παλιός μνηστήρας, ο Κωνσταντίνος ο Δαλασσινός. Ζει ακόμη το θηρίο. Την ακούει την πρόταση, δεν την αρνείται, αλλά θέτει κάποιους λίγο άσχημους όρους στη Ζωή. Της λέει, κοίταξε να δεις, Ζωήτσα, εάν εγώ δεχτώ να σε παντρευτώ, όπως βρήκες, όχι όπως ήξερες. Εγώ έχω σκοπό να γίνω αυτοκράτορας, που σημαίνει ούτε εξαργέρσεις, ούτε επαναστάσεις, ούτε πιπίνια, ούτε μηχανογραφίες. Θα κάτσεις τα αυγά σου. Η Ζωή που έχει καλομάθει στη μηχανογραφία του λέει φυσικά και όχι και φύγει από εδώ, γεροξούρα, τι να σε κάνω. Δεύτερος υποψήφιος είναι ένα παλιό φλερτ της Ζωής, ο Κωνσταντίνος ο Αρτοκληνής. Ευγενής και αυτός, αλλά πιο νέος, πιο ευπροσίγωρος, στα γούστα της Ζωής, όσο να πεις παλιά τη σχέση ήταν, του λέει, Κωνσταντούλη μου, θυμάσαι το πάθος που είχαμε όταν κυλιόμασταν στα σατέν σεντόνια μου, ήρθε η ώρα να το κάνουμε και επίσημα να σε κάνω αυτοκράτορα. Το ακούει ο Αρτοκληνής, του αρέσει η ιδέα, μόνο που υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα και με τον Αρτοκληνή. Την χάνει και αυτός ελαφρώς παντρεμένος. Το λύνει και αυτό το πρόβλημα, αλλά Ρωμανός αργυρός, στέλνει και αυτό τη γυναίκα του στο μοναστήρι, αντί να παίρνει διαζύγια, πιο εύκολο, δεν πλήρωνε και διατροφές, αλλά τις παραμονές του γάμου, η γυναικούλα του, η οποία δεν το πήρε πολύ ψύχρεμα το διαζύγιο, λένε οι κακές γλώσσες ότι τον δηλητηριάζει. Όπως και να έχει, είτε από δηλητηρίαση είτε από φυσιολογικά αίτια, ο Αρτοκληνής πεθαίνει τις παραμονές του γάμου. Άντρας δεν της φτουράει αυτής της γυναίκας, παντελόνι δεν μπορεί να ζήσει στα διαμερίσματά της. Αφού της τέλειωσε και ο Αρτοκληνής, ανοίγει το καρνέ της, γιατί είχε και μεγάλο ροστέρα από παλιούς γκόμενους η Ζωήτσα, πέτρα που κυλάει δεν χορταριάζει, και βρίσκει έναν άλλον υποψήφιο, τον Κωνσταντίνο το Μονομάχο. Έτσι λεγόταν η οικογένεια, δεν ήταν Μονομάχος αλλά Ράσελ Κρόου, όντως έτσι λεγόταν η οικογένεια. Ευγενής κι αυτός, 42 χρονών, όριμος, ωραίος, ψηλός, επιβλητικός, γεροδεμένος ακόμη, παλιός γκόμενος και της Ζωής άλλωστε, τον είχε δοκιμάσει, δεν έπαιρνε γουρούνι στο σακί. Τον είχε κάποια στιγμή εξορίσει ο Μιχαήλ, ο Παφλαγόνιος, όχι ο Καλαφάτης, γιατί τον θεωρούσε ύποπτο για στασιασμό. Τον φέρνει λοιπόν πίσω η Ζωήτσα από την εξορία και του λέει τα ίδια πάλι, Κωνσταντίνο μου, δεν ξέρω αν θυμάσαι τις στιγμές πάχθους που ζήσαμε στο γυναικονίτη, τι λες να τη ζήσουμε και επίσημα και στεφανωμένη. Το ακούει και ο Κωνσταντίνος, μόνο που υπάρχει κι άλλη μια επιπλοκή. Δεν ήταν παντρεμένος αυτή τη φορά, ή και μπορεί και να ήτανε, οι απόψεις διήστανται. Πάντως είχε για πολλά χρόνια μία σταθερή σύντροφο, λένε ότι είχαν και παντρευτεί, αλλά για κάποιο λόγο που δεν έχω καταφέρει να βρω, ο γάμος τους δεν θεωρούνταν έγκυρος, δεν ξέρω γιατί όμως.
με τη Μαρία Σκλήρενα, η οποία ήταν κόρη πολύ ισχυρής οικογένειας, των Σκληρών που είπαμε πριν, τον Βάρδα Σκληρό. Λέει λοιπόν ο Κωνσταντίνος την άκρως επαναστατική πρόταση στη ζωή, ότι ξέρεις κάτι, πολύ ευχαρίστως και να σε παντρευτώ και να έρθω, να έχω και τη Μαρία όμως μαζί, τόσα χρόνια με περίμενε, πρέπει και αυτή κάπως να την αποκαταστήσω. Και η ζωή το δέχεται, παντρεύεται τον Κωνσταντίνο τον Μονομάχο, τον στέφει και αυτοκράτορα και έρχεται και εγκαθίσταται και στο παλάτι η Μαρία η Σκλήρενα επίσημα και κανονικά ως ερωμένη του αυτοκράτορα. Από εδώ η γυναίκα μου, από εκεί το αίσθημά μου. Τριολέ, ολέ, ολέ. Ένα μενάζα του αυτοκρατορικό να το πιει στο ποτήρι. Φανταστείτε τι ωραία ατμόσφαιρα είναι όλοι στο παλάτι. Έχουμε τη ζωή, την Κιλφάρα, η οποία το έχει δει τελείως Σουηδία και λέει είναι βεβαίως να έρθει και η σύντροφος του συζύγου μου στο παλάτι, κανένα πρόβλημα. Έχουμε τον Κωνσταντίνο τον Μονομάχο, ο οποίος ζει τον προσωπικό του μύθο. Έχουμε τη Μαρία τη Σκλήρενα, η οποία πατάει με την πρώτη πόδι στο παλάτι και λέει ότι εγώ δεν θα είμαι μια απληρωμένη εδώ μέσα, να με έχετε παραπεταμένη σε τίποτα διαμερίσματα και να κάνω μόνο τα σεξουαλικά κέφια του αυτοκράτορος. Εγώ θα έχω παρουσία, θέλω τιμές, θέλω αξιώματα, θέλω τίτλους. Και τη Θεοδόρα την Καλόγρια, η οποία τους βλέπει όλους αυτούς, έχει συγχαθεί τον εαυτό της, έχει συγχαθεί τη ζωή της και έχει ένα διαρκές ύφος, σας μισώ όλους απέσια στρουμφάκια. Να είμαι από μια πλευρά στο κυριακάτικο τραπέζι ήθελα. Όντως παιδιά, η Μαρία η Σκλήρενα πήρε τίτλο. Πήρε τον τίτλο της Σεβαστής. Για την ακρίβεια, έγινε επίσημα η δεύτερη τη τάξη γυναίκα στο παλάτι, μετά τις δύο συναυτοκράτηρες, τη Ζωή και τη Θεοδόρα. Και ήταν και κανονικά παρούσα στην αυλή, κανονικά παρούσα στις τελετές, πίσω ακριβώς από τις δύο συναυτοκράτηρες, με τα ενδύματά της, ανοιχτά όλα και επίσημα. Πράγμα το οποίο ήταν πρωτοφανές για τότε. Όχι ότι δεν υπήρξαν ερωμένες άλλων αυτοκρατόρων, αλλά σε τέτοιο επίπεδο όχι. Ακόμη και η Ζωή Τζαούσενα δεν είχε φτάσει έτσι να είναι. Και δεν φτάνει που ήταν ανοιχτά στο παλάτι ως ιερωμένη του αυτοκράτορα, είχε κανονική επίσημη παρουσία στην αυλή, στο λαό, φαινόταν σε όλες τις τελωτές κανονικά ορατότατη. Η Μαρία Σκλήρενα ήταν και πάρα πολύ πολιτικά ενεργή και πολύ έξυπνη γυναίκα. Επηρέαζε σαφέστατα τον Κωνσταντίνο τον Μονομάχο και ήταν από τους βασικότερους πολιτικούς του συμβούλους. Και μέσα σε όλα αυτά, η Μαρία Σκλήρενα τύχαινε να είναι εξαιρετικά όμορφη, πράγμα που την έκανε πολύ δημοφιλή και στο λαό της Κωνσταντινούπολης, ο οποίος κάτι τέτοια σκανδαλιάρικα και σκανδαλώδη τα γούσταρε. Ήταν έτσι και αυτοί μερακλείδες. Πια τόσα χρόνια υπό τους Μακεδόνες είχαν μάθει και αυτοί στο σκάνδαλο. Λέγεται μάλιστα ότι κάποια στιγμή η Μαρία Σκλήρενα πηγαίνει στην αγορά της Κωνσταντινούπολης για να κάνει τα ψώνια της και κάποιοι μάγκες, λέει, για να την πειράξουν και για να την επεφημίσουν για την ομορφιά της, της φώναξαν το Ου-Νέμεση, το οποίο, για να επανέλθουμε στην Οδύσσεια, γιατί δεν θα φύγει ποτέ το PTSD από πάνω μου, είναι αυτό που λένε οι δημογέροντες για την Ελένη στην Ιλιάδα όταν τη βλέπουν στα τείχη της Τρίας, και σημαίνει ότι με τέτοια ομορφιά ποιος να της πει και τι, δεν μπορούμε να την κατηγορήσουμε. Όπως καταλαβαίνετε, με αυτές τις συνθήκες που σας περιγράφω, ίσως, εγώ ξαναλέω, δεν θέλω να υπενηχθώ κάτι, αλλά κάνω κάποιες υποθέσεις, κάποια ζωή που είχε μάθει όλα αυτά τα χρόνια να είναι η απόλυτη καλονή και η μόνη γυναίκα την οποία αγαπά ο λαός για την ομορφιά της, και να δυσανασχέτησε λίγο και να το ξανασκέφτηκε αυτό το πολύ ανοιχτό, το πολύ συντροφικό και το πολύ σουηδικό. Δεν υπενήσω με κάτι, προς Θεού και πάλι, εγώ δεν έχω στοιχεία, δεν μιλώ με στοιχεία. Απλά, κοίτα να δεις τι σου είναι η μοίρα και το ριζικό. Μόλις 3 χρόνια μετά το 1048, έρχεται η Σκλήρενα νεότατη και πεθαίνει από ξαφνική ασθένεια. Και όποιος καταλάβει, κατάλαβε. Αυτή η ξαφνική ασθένεια πρέπει να ήταν ίσως και το κύκνιο άσμα στην πολιτική ζωή της ζωής, γιατί και αυτή πια 2 χρόνια μετά το 1050 πέθανε πάνω από 70 χρονών, στα 72 της αν θυμάμαι καλά, αυτή τη φορά όντως από φυσιολογικά αίτια. Μένουν πίσω ο Κωνσταντίνος ο Μονομάχος, ο οποίος είχε συντριβεί από το θάνατο της Μαρίας της Σκλήρενας,
της ζωής μάλλον όχι και τόσο, και θα βασιλέψει για λίγο ακόμη και αυτός μέχρι το 1055, όπου πεθαίνει και αυτός από ασθένεια. Εντάξει, ήταν 53 χρονών πια, θα μου πεις δεν ήταν υπερήλικος, αλλά για τότε ήσουν πια σε μια ηλικία που δεν ήταν και τόσο περίεργο, και μένει πια μόνη αυτοκράτηρα και τελευταία των Μοϊκανών και των Μακεδόνων, η Θεοδώρα. Δεν διοίκησε πολύ, διοίκησε μόλις άλλον ένα χρόνο, μέχρι τις 31 Αυγούστου του 1056, να πλησιάζουν κιόλας η επέτειος του θανάτου της, και πάλι οι απόψεις διήστανται για τη διοίκησή της, έστω και αυτό τον ένα χρόνο που έμεινε να διοικήσει μόνη της. Κάποιοι λένε ότι η Θεοδώρα ήταν αρκετά πιο αποφασιστική, πολύ πιο πολιτικά ενεργή, πολύ πιο έξυπνη, οικονόμα, και προσπάθησε να συγκρατήσει την παρακμή η οποία πια είχε αρχίσει να φαίνεται. Άλλωστε έχουν ληφθεί και κάποιες κακές αποφάσεις όλα αυτά τα χρόνια επί τον Μιχαήλ, επί του Κωνσταντίνου κτλ. Και πια αρχίζουν και κοστίζουν. Συν της άλλης, στην περιοχή της αυτοκρατορίας αρχίζουν και διαφαίνονται νέοι κίνδυνοι, όπως οι Νορμανδοί στη Δύση και οι Σελτζούκοι στην Ανατολή. Η Θεοδώρα, λένε λοιπόν αυτοί οι οποίοι είναι υπέρ της σαν ιστορικοί, ότι έκανε ό,τι μπορούσε για να αποτρέψει το μοιραίο. Βεβαίως υπάρχουν πάντα και οι πολεμοί της, οι οποίοι αυτά που είπαμε τώρα ως προτερήματα τα βλέπαν ως ελαττώματα και λέγανε ότι ήταν πάρα πολύ τσιγκούνα, ότι προσπαθούσε να είναι υπερβολικά ελεγκτική με το κράτος και τους λειτουργούς του, και ότι ήταν και εξαιρετικά εκδικητική σε όσους δεν θεωρούσε η ίδια ότι έκαναν καλά τη δουλειά τους, ή ότι τέλος πάντων δεν της άρεσαν τα μούτρα τους. Όπως και να έχει, φαίνεται ξεκάθαρα, είτε ενέκριναν την βασιλεία της είτε όχι, ότι η Θεοδώρα προσπάθησε πάρα πολύ. Δυστυχώς όμως και τη Θεοδώρα πια είχε αρχίσει να την προδίδει το σώμα της, γιατί και αυτή ήταν σε μεγάλη ηλικία, είχε ξεπεράσει τα 70. Τον τελευταίο χρόνο της ζωής της περιγράφουν ότι περνούσε πολλές γαστρικής φύσης ασθένειες, που τους λένε συνολικά όλες μαζί γαστρίτιδα, και συν της άλλης κοντά στο τέλος πρέπει να έχει υποστεί και ένα βαρύ εγκεφαλικό. Επέλεξε τελικά έναν διάδοχο, δεν ήταν συγγενής της από όσο θυμάμαι, δεν ξέρω, ίσως δεν είχε άλλους συγγενείς ή δεν ήθελε να επιλέξει συγγενή της, ή όπως λέγεται από κάποιους ιστορικούς ήταν σε τόσο κακή κατάσταση λόγω του εγκεφαλικού που στην ουσία δεν επέλεξε η ίδια, αλλά έτσι το έδειξαν κάποια κοράκια αυλική. Πάντως αυτός που επιλέγει δεν ήταν κατάλληλος για τη θέση, ήταν ο Μιχαήλ Βρίγκας, ένας γυρεός πατρίκιος και αυτός, ο οποίος αποδείχτηκε κακός αυτοκράτορας και κακή επιλογή. Και τελικά, όπως είπαμε, η Θεοδώρα πέθανε και με αυτήν τελείωσε και η δυναστεία των Μακεδόνων, η Τζούρτζουλη και ένδοξη συνάμα, και ξεκίνησε και η πορεία της παρακμής πια για τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Για να κρίνω τη ζωή, τι να πω. Η ζωή της ζωής ήταν μια τελενοβέλα, ένα μεξικάνικο, ένα βραζιλιάνικο. Μίση, πάθη, έρωτες, δολοπλοκίες, τρία, πολυσυντροφικότητα, όλα μαζί. Ό,τι και να πεις για αυτή τη γυναίκα, εντάξει, μπορεί να άργησε να ζήσει τη ζωή της, αλλά άπαξ και ξεκίνησε να τη ζει, την έζησε στο έπακρο. Λογικό είναι μετά από μια τέτοια ζωή, μια τέτοια βασιλεία και μια τέτοια δυναστεία, η αυτοκρατορία να ήταν σε hangover για τα επόμενα τουλάχιστον 400 χρόνια. Και με αυτό εδώ το επεισόδιο, όπως είπαμε, λύγει και η Τζούρτζουλη τετραλογία για τη Μακεδονική δυναστεία και η πρώτη σεζόν του «Γίνε και εσύ βασιλιάς μπορείς». Για μία ακόμη φορά θέλω να σας ευχαριστήσω όλα τα μικρά μου ιστοριόπουλα που με ακούτε ακόμη σταθερά από βάθους καρδιάς. Ιδιαίτερες ευχαριστίες να δώσω για άλλη μια φορά και για τη στήριξη στα όμορα podcasts «Η μη σκληρή γόμα» και «Sex, Lies and Rock and Roll». Ακόμα πιο ιδιαίτερες ευχαριστίες, γιατί αν δεν μπαινέψει στο σπίτι σου θα πέσει να σε πλακώσει. Δίνουμε στο αδελφό podcast «Ό,τι μου φανεί» και κάνουμε και εδώ το shameless promo, είδες Μαργαρίτα τα άμαθα, και λέμε ότι πλέον είναι διαθέσιμο και στο YouTube, να πάτε να τα ακούσετε. Και με τούτα και με εκείνα λίγη η πρώτη σεζόν, θα έχουμε μια μικρή ανάπαυλα μέσα στο Σεπτέμβριο, θεωρώ. Πάλι μπορεί να γράψω και κανένα επεισόδιο, κανείς δεν ξέρει, για να ανασυνταχτώ λίγο, να γράψω μερικά ακόμη επεισοδιάκια, έτσι, σκαλέτες, αν και έχω ήδη υλικό για αρκετούς μήνες. Έχω
σχέδια και για του χρόνου. Όπως έχω ξαναπεί πολλές φορές, θέλω να διευρύνω κι άλλο την θεματολογία. Όχι ότι δεν έχω ακόμη ανθρώπους που πήγαν από τα λόνια στα σαλόνια, φυσικά και έχω, αλλά θέλω να κάνουμε και μια διεύρυνση της θεματολογίας. Ζητώ και πάλι από όλους σας, αν έχετε υπόψη κάποιο θέμα που θέλετε να κάνουμε, αν θέλετε να κάνουμε συνεργασία, θέλετε να βγείτε στο πάλκο, κανένα πρόβλημα. Μπορείτε πάντα να μου το πείτε, λίγο ως πολύ όλοι ξέρετε που μπορεί να με βρείτε, στείλτε μου μηνυματάκι. Ήταν η πρώτη σεζόν του Γίνε και εσύ Βασιλιάς μπορείς, είμαι ακόμη η σχεδόν μεγάλη Κατερίνη και τα λέμε από Σεπτέμβριο. Μπορείτε πλέον να με ακούτε στο YouTube και σε οποιοδήποτε podcast client θέλετε. Αν σας άρεσε το επεισόδιο, κάντε like, subscribe και αν θέλετε μπορείτε στα σχόλια να μου κάνετε και κάποια παραγγελιά για κάποια ιστορική μορφή που σας αρέσει εσάς. Είτε ξεκίνησα από τα λόνια είτε όχι. Δικό μου podcast είναι ό,τι θέλω κάνω. Ήμουν η σχεδόν μεγάλη Κατερίνη. Ήταν το Γίνε και εσύ Βασιλιάς μπορείς και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.